Παιδιά, σήμερα κάνουμε ένα βίντεο και το σημερινό βίντεο είναι το life hacks. Η αηδία, τα χειρότερα και πάμε να το δοκιμάσουμε. Δουλεύεις? Όχι παιδιά, αυτό δεν το κάνω. Καλά, να κοιτάξετε από την αρχή. Με δουλεύεις? Όχι παιδιά, αυτό δεν θα το κάνω. Όχι, αυτό δεν θα το κάνω. Όχι, φεύγω. Παιδιά, αυτό είναι το χειρότερο life hack. Το έχω κάνει. Αλλά δεν έχουμε νούντλους. Ναι. Και πάμε στο επόμενο life hack. Οπα. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο και το βίντεο ήταν μισό. Γιατί το πρώτο βίντεο που έχω κάνει. Συγγνώμη και τα λέμε. Αυτό είναι το πιο extreme βίντεο που έχω κάνει. Πρέπει να κάνουμε. Και αυτό ήταν το βίντεο. Έχει κι άλλο ένα. Και αυτό ήταν το βίντεο. Και τα λέμε. Και αυτό ήταν το βίντεο. Έχει κι άλλο το δεύτερο βίντεο που έχω να κάνω. Πατήστε like, κουδουνάκι. Και αυτό είναι το πιο τρομακτικό μύθιο. Κοιτάξτε. Και αυτό ήταν το βίντεο. Και τα λέμε.